Για την επισκευή του Monitor Hub με serial number 440033 0QT χρειάστηκαν αλλαγή ενός DC-DC converter και γενικός καθαρισμός στο εσωτερικό του monitor. Για τη δοκιμή του monitor το τροφοδοτούμε με την τάση τροφοδοσίας του 24V DC και το θέτουμε σε λειτουργία. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα ενεργοποιείται το alarm λόγω απουσίας συνεργαζόμενων μονάδων. Πλέον γνωρίζουμε ότι το monitor λειτουργεί ικανοποιητικά και είναι έτοιμο προς παράδοση στον πελάτη.